Δημήτρη. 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 Πες γεια στο YouTube. And then they got the phone and more tablet and PDAs and other shit down there. They got a Που πέφτεις και σπάει το πάθο. Τι είπες? Εκεί το Nokia, στο κινητό που άμα σου πέσει σπάει το πάτωμα. Λες γι' αυτό είναι μάρμαρο εδώ. Όχι το βακό. Σε αυτό το χρώμα του. Θέλω σε αυτό το χρώμα. Σε αυτό το χρώμα. Καφέ. Πορτοκαλί είναι ρε τυφλέ. Αυτό δεν λες? Α, ναι, πορτοκαλί είναι. Νομίζω έχει λίγο τρελαθεί ο Δημήτρης, α? Είναι ωραίο. Είναι ωραίο. It's fucking good. Hello, Nick. Κάτσε. Στάθη, έλα μαζί μου. Hey, that's not Mara. Hey, Mara. No. That's not Mara. Να σημειώσεις σε γελίωση όπως κάνεις. Got a son and are those Ding-a-ling. Τώρα περιμένετε. Δημήτρη, Κάτσε ρε. πρέπει να πάμε. Τώρα τελειώνω. Τελειώνω. Okay. Εδώ στην Αθήνα η μαλακία του ανθρώπου έχει φτάσει το όριο. Καλώς ήρθατε παιδιά στο νέο επεισόδιο «Οι Μαλάκες στην Αθήνα». Σε αυτό το επεισόδιο κοιτάμε την θέα όσο γίναμαστε μαλάκες. Θα πεθάνω. Θα φανιστεί κανένας ναρκωμανής να με βιάσει. Σημείωμα πως έχει πάρα πολύ αέρα. Έχουμε μια ωραία εκκλησία εκεί. Ισραηλινή! Το Ισραήλ. Η γιαγιά σου που ξέχασε το γάλα και κάηκε, το Ισραήλ φταίει. Το 15 που πήρε στην ιστορία, το Ισραήλ φταίει. Το 5 ευρώ που σου φύγε από το παράθυρο, οι Ισραηλινοί φταίνε. Το 50 ευρώ που μου πήρε ο Δημήτρης, αυτός φταίει. Οι Ισραηλινοί φταίνε. Και εδώ είναι ωραία θέα. Ισραηλινοί! Το Ισραήλ. Δεν το είχαν πει αυτό, είπανε στις 7 να είμαστε εδώ. Αλλιώς θα φύγει το λεωφορείο είχαν πει. Αυτό που έλεγε σε μια φάση το Pippin. Είναι η μόνη κονσόλα που βγάλε η Apple. Μου δίνει ο πατέρας, Όχι. Πήγα σε μια άλλη πιτσαρία και άδειασα και τώρα είναι μια χαρά. Τσακωμός! Τι κάνεις? Κοίτα τον πάτο. Μα δεν ξέρεις τι έκανα. Εγώ με τη μάνα σου, όχι. Μαλάκα! Εγώ που λες Πήλιο, σκεφτόμουν να κάνω ένα τατουάζ. Όχι, μην κάνεις μαλακιά. Το κινητό μου χωράει. Γιατί ρε, χωράει εύκολα. Όχι. Δεν χωράει. Μαλάκα. Όχι. Μετά εκείνα που ήταν στο χειροπέδιο. Ναι, το είδα. Γιατί? Δεν ξέρω. Μπορεί να είχε όρεξη για κρεβάτι ρε αγόρι μου. Γιατί είχε χειροπέδι. Σημείωσε.
δεν ξέρω τι θα κάνω. Επίσης, τατουάζ με αστέρι, outline. Παιδιά, κοιτάξτε εκεί πως κουνιέται.